Μια εικόνα εντελώς διαφορετική από ό,τι θα υπέθετε κάποιος λόγω της πανδημίας του κορονοϊού παρουσιάζει σε τοπικό επίπεδο αλλά και σε αρκετές πόλεις της περιφέρειας η αγορά ακινήτου, καθώς διαπιστώνεται μια αυξημένη και με ολοένα ανωδική τάση κινητικότητας στις αγοραπολισίες ακινήτων. Το εάν είναι κάτι συμπτωματικό ή συστημικό δεν μπορεί να απαντηθεί τη δεδομένη χρονική στιγμή ξεκάθαρα, ενώ διάφορες είναι οι εκτιμήσεις και οι υποθέσεις για τους λόγους που έχουν οδηγήσει σε αυτή την αυξημένη κινητικότητα. Ο κλάδος που από τους πρώτους διαπιστώνει αυτή την αλλαγή στην αγορά ακινήτου είναι η συμβολιογράφηση. Όπως ήταν και οι πρώτοι που είχαν διακρίνει και την οικονομική κρίση που πέρασε η χώρα μας. Υπάρχει ζωντάνεμα της αγοράς και αγοροπολισίες πιο αυξημένες, ανέφερε ο πρόεδρος του Συμβολιογραφικού Συλλόγου Ιαννίνων Γιάννης Παπάς, εξηγώντας ότι η ανάλογη εικόνα υπάρχει και σε άλλες περιφερειακές πόλεις. Υπάρχει γενικώς αυξημένη κινητικότητα και εμείς αναρωτιόμαστε αν το φαινόμενο αυτό είναι συμπτωματικό ή αν είναι συστημικό. Αν δείχνει κάποια πράγματα για την κατάσταση της οικονομίας, ούτως ή άλλως σε θεωρητικό επίπεδο είμαστε ένας κλάδος που πρώτα διακρίνει και την κρίση και την άνοδο, γιατί το ζήσαμε και με την κρίση αυτό, όπου είχαμε διαπιστώσει νωρίτερα από ό,τι διαπίστωσε η αγορά την επερχόμενη οικονομική κρίση. Την επελθούσα μάλλον, ελπίζουμε. Ήδη έχουμε αρκετό διάστημα που υπάρχει μεγάλη ζωντάνια και δεν είναι μόνο σε τοπικό επίπεδο Ιωαννίνων δηλαδή, αλλά είναι σε πανελλαδικό επίπεδο. Υπάρχει ένα ζωντάνεμα της αγοράς ακινήτων, γίνονται αγοραπολισίες σαφώς πιο αυξημένες από ό,τι ήταν πέρυσι και πρόπερσι. Η τάση είναι αυξητική, απλά δεν έχουμε δεδομένα σε μεγάλο χρονικό διάστημα ώστε να είμαστε ασφαλείς σε σχέση με αυτό που σας είπα περί του συστημικού ή του συμπτωματικού. Τοπικό σίγουρα δεν είναι, μάλιστα σε πρωινή συζήτηση που είχα και με συναδέλφους σε περιφερειακούς νομούς, δεν μιλάω Αθήνα-Θεσσαλονίκη, και στη Βόρεια Ελλάδα μου είπαν ακριβώς τα ίδια και οι συνάδελφοι ότι υπάρχει πολύ αυξημένη κινητικότητα πέρα από τις μεταβιβάσεις που γίνονται, πέρα από τις κληρονομιές που είναι αναπόφευκτες και απαραίτητες λόγω της ολοκλήρωσης της κτηματογράφησης, τακτοποιούν αρκετοί τα χαρτιά τους ώστε να είναι εντάξει με την κτηματογράφηση. Αλλά έχουμε και το φαινόμενο αυτό με τις αγοραπολισίες που έχουν σαφώς ανωδική τάση. Στους λόγους που έχουν οδηγήσει αυτή την εικόνα, όπως σημείωσε ο κύριος Παπάς, εκτιμάται ότι έχει συμβάλει αφενός ότι κάποιοι είχαν χρηματικό απόθεμα που αποφάσισαν να το επενδύσουν και αφετέρου ότι και οι τράπεζες έχουν αυξήσει τα δάνεια που δίνουν. Και αυτή η εικόνα επιβεβαιώνεται και από τις άδειες που εκδίδονται στην πολεοδομία, όπως ανέφερε ο κύριος Παπάς σε επικοινωνία που είχε. Όπως και να έχει, όποιοι και αν είναι οι λόγοι, υπάρχει μια σαφώς βελτίωση του κλίματος και κινητικότητα του χρήματος. Εκτιμήσεις σαφείς δεν μπορεί να υπάρχουν σίγουρα. Αυτό που φαίνεται είναι ότι υπήρχε κάποιο απόθεμα χρηματικό. Οι τράπεζες έχουν αρχίσει, είναι και αυτός ένας παράγον, έχουν αρχίσει και έχουν αυξήσει τα δάνεια τα οποία δίνουν. Ήδη έχουμε κάνει συμβόλαια όπου το τίμημα θα αποπληρωθεί με τη λήψη δανείου από τράπεζα. Είναι χρήμα το οποίο πέφτει στην πραγματική οικονομία, το οποίο αλλάζει χέρια και κατά συνέπεια κινεί την κατάσταση και θεωρητικά όλο αυτό θα φανεί κάποια στιγμή και στην κατανάλωση. Έχουμε διαπιστώσει και σε συνεννόηση και κουβέντα που έκανα με την πολεοδομία ότι έχουν αυξηθεί και οι άδειες οικοδομών, είτε σε μικρή κλίμακα αλλά κυρίως για ανέγερση νέων οικοδομών. Έχουν αυξηθεί οι αντιπαροχές, όλα αυτά δείχνουν μια σαφή βελτίωση του κλίματος και μια κινητικότητα χρήματος. Ερωτηθείς για το εάν η περίοδος του lockdown και της πανδημίας επηρέασε αυτή την κατάσταση, ο κύριος Παπάς σημείωσε πως μάλλον το αντίθετο. Ιδιαίτερα όπως εξήγησε από τον Μάιο και μετά που είχαμε την άρση του καθολικού lockdown, η τάση είναι ανωδική μήνα με το μήνα. Αυτό πίστευα και εγώ, επειδή είμαστε κλάδος ο οποίος δεν έκλεισε κατά τη διάρκεια της καραντίνας, ίσως γιατί
γίνονταν δειλά-δειλά κάποιες μεταβιβάσεις, ειδικά από αυτές που ήταν έτοιμες, και επειδή δεν εισέπρατε και από πουθενά χρήματα το κράτος, έστω να εισπράττει τον φόρο μεταβίβασης ακινήτων, πίστευα και εγώ ότι θα υπάρχει μία κάμψη λόγω της κατάστασης και λόγω της κακής ψυχολογίας που έχει ο κόσμος. Όταν δεν είναι σίγουρος για την υγεία του, δεν μπορεί να σκέφτεται να επενδύσει. Παρόλα αυτά διαπιστώνουμε το αντίθετο, και ήδη από τον Μάιο που έχουμε την καθολική άρση, την άρση του καθολικού lockdown, μια που επικράτησε και η λέξη αυτή, η τάση είναι ανωδική, μήνα με τον μήνα. Σαν να ζούμε σε ένα παράλληλο σύμπαν, να το πω λίγο κομψά.